Πάμε να καλημερίσουμε τον καθηγητή του Τμήματος Πολιτικών Επιστημών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Ιωάννη Ανδρεάδη, ο οποίος είναι και επιστημονικός υπεύθυνος του έργου που αφορά στην κοινωνική συνοχή. Κύριε καθηγητά, καλό μεσημέρι. Γεια σας κύριε Βούζη, σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εμείς σας ευχαριστούμε. Δώστε μας μία εικόνα, πείτε μας δύο λόγια για τα προγράμματα και γενικά και στη συνέχεια να τα εξειδικεύσουμε λίγο. Πολύ ευχαρίστως. Να ξεκινήσουμε με την πρώτη μέρα, την Κυριακή λοιπόν 24 Αυγούστου. Έχουμε, όπως πολύ σωστά είπατε, την παρουσίαση των αποτελεσμάτων ενός έργου το οποίο χρηματοδοτείται από το ΕΛΙΤΕΚ. Έχει ως στόχο τη μελέτη των κοινωνιών της συμπερίληψης. Άρα λοιπόν προσπαθούμε να δούμε διάφορες ομάδες του πληθυσμού οι οποίες κινδυνεύουν από διαφόρου είδους αποκλεισμούς και να δούμε με ποιον τρόπο μπορούμε αυτό το πράγμα να το αντιμετωπίσουμε. Στην ουσία, εκτός από τον τίτλο, ο οποίος είναι η κοινωνία της συμπερίληψης, μέσω αυτού του έργου έχουμε καταφέρει να οργανώσουμε στην Ελλάδα και να συμμετέχουμε ισότιμα στην διεθνή κοινωνική έρευνα. Η διεθνή κοινωνική έρευνα είναι ένα πολύ μεγάλο διεθνές έργο που υπάρχει εδώ και πολλές δεκαετίες. Η Ελλάδα έγινε μέλος πολύ πρόσφατα, δηλαδή η πρώτη έρευνα που έχουμε τρέξει είναι το 2021 και ήταν, όπως καταλαβαίνετε, ήταν η περίοδος τέτοια, είχε ως αντικείμενο την υγεία. Κάθε χρόνο μέσω αυτής της διεθνούς κοινωνικής έρευνας, το International Social Survey, έτσι λέγεται διεθνώς, και κάθε χρόνο έχουμε και ένα διαφορετικό θέμα με το οποίο ασχολούμαστε, το οποίο συναποφασίζεται σε αυτό το διεθνές δίκτυο. Δηλαδή, το 2022 η έρευνα αφορούσε το φύλο και άρα και το ρόλο στην οικογένεια και έχει και πολύ ενδιαφέροντα πράγματα τα οποία μπορεί να ακούσει κανείς την Κυριακή 24 Αυγούστου, κυρίως για τις δουλειές που κάνουμε μέσα στο σπίτι και πώς μοιραζόμαστε άντρες και γυναίκες. Έχει και τέτοια ενδιαφέροντα πράγματα τα οποία μπορείτε να ακούσετε. Το 2023 το αντικείμενο της διεθνούς κοινωνικής έρευνας ήταν η εθνική ταυτότητα και άρα και εκεί έχουμε θέματα συμπερίληψης, όπως καταλαβαίνετε, για το ποιος είναι, ποιος θεωρείται Έλληνας ή όχι, ποιος είναι αποδεκτός στην Ελλάδα κτλ. Και από εκεί θα έχουμε χρήσιμα πράγματα. Το 2024 είχε να κάνει με τις νέες τεχνολογίες και άρα πώς οι νέες τεχνολογίες επηρεάζουν την κοινωνία μας. Οπότε καταλαβαίνετε και αυτό είναι πολύ επίκαιρο και με την τεχνητή νοημοσύνη και πώς αντιμετωπίζει ο μέσος Έλληνας τις διάφορες εξελίξεις στην τεχνολογία, για παράδειγμα, αν θα δεχόταν να του κάνει επέμβαση ένα ρομπότ, για παράδειγμα, στο μέλλον. Ενώ το 2025, που τα αποτελέσματα τα συλλέγουμε ακόμα τώρα και δεν θα μπορέσουμε να παρουσιάσουμε κάτι, έχει να κάνει με την εργασία, που και εκεί είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι και εκεί έχουμε θέματα αποκλεισμών, κυρίως από διάφορες ηλικιακές ομάδες κτλ. Αυτά λοιπόν όλα μπορούμε να τα. Και χάρη ξαναλέω στη χρηματοδότηση του ΕΛΙΔΕΚ, καταφέραμε να κάνουμε την οργάνωση και την τεκμηρίωση αυτών των 4 κύκλων της διεθνούς κοινωνικής έρευνας και θα παρουσιάσουμε κάποια πρώτα αποτελέσματα σε αυτό το συνέδριο το διεθνές στις 24 Αυγούστου. Λοιπόν, η πρώτη μέρα είναι αφιερωμένη σε αυτό το πράγμα. Τώρα, ναι, βεβαίως. Ας το πάρουμε τότε με τη σειρά. Ας μιλήσουμε λίγο για αυτή την πρώτη ενότητα. Ξέρετε, αρκετές φορές ακούω, κύριε καθηγητά, κύριε Ανδρεάδη, ότι αμάν πια με τη συμπερίληψη, και είναι ενδεικτικό διότι χαρακτηρίζει το προφίλ κάποιων ατόμων. Θέλω να πω ότι είναι μια συντηρητική σκέψη αυτή, που σημαίνει ότι ενώ δεν το έχουμε καταλάβει, δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει, είναι ζητήματα που μας αφορούν όλους. Εμείς νομίζουμε ότι αφορούν μόνο κάποιες συγκεκριμένες ομάδες συνανθρώπων μας, πολιτών. Το λέτε πάρα πολύ σωστά. Είναι το πιο συνηθισμένο επιχείρημα που χρησιμοποιώ όταν έχω, μας αφορά όλους, όταν έχω τέτοια παραδείγματα αρνητικών διατυπώσεων και αρνητικών αντιλήψεων απέναντι στη συμπερίληψη. Όντως μας αφορά όλους, γιατί είναι ζήτημα χρόνου απλά όταν αφήνουμε να υπάρχουν αποκλεισμοί, οποιοδήποτε είδους αποκλεισμοί, απέναντι σε συγκεκριμένες ομάδες ατόμων, είναι ζήτημα χρόνου να έρθει και στη δικιά μας την ομάδα. Αν αρχίσουμε και δεχόμαστε ένα σημαντικό επιχείρημα είναι αυτό, δηλαδή, αν αρχίσουμε και δεχόμαστε ότι είναι απολύτως αποδεκτό
να υπάρχουν ομάδες του πληθυσμού οι οποίες αποκλείονται από κάποιες διαδικασίες, όποιες και είναι αυτές, δεν θα αργήσει πολύ η ώρα που θα υποστούμε εμείς κάποιους αντίστοιχους αποκλεισμούς. Άρα ένα είναι αυτό το πολύ σημαντικό. Το δεύτερο είναι βέβαια ότι μια κοινωνία για να λειτουργήσει πρέπει να είναι όλοι συμμέτοχοι. Αν δεν είναι όλοι συμμέτοχοι στην κοινωνία, κάποια στιγμή όλη αυτή η ένταση θα βγει σε πόλωση πολιτική, θα βγει σε καταστάσεις οι οποίες έχουν πολύ έντονες αντιπαραθέσεις. Άρα για αυτούς τους δύο λόγους ο πρώτος είναι πιο πολύ εγωκεντρικός, δηλαδή να καταλάβει κάποιος ότι αφορά και τον εαυτό του. Ο δεύτερος είναι πιο στραμμένος στο κοινωνικό καλό, ας πούμε, στο καλό του κοινωνικού συνόλου. Κατανοούμε, κύριε καθηγητά, ότι εντάξει, δεν είναι δυνατόν να πούμε και πολλά πράγματα σήμερα. Κάνουμε μια πρώτη, ας πούμε, παρουσίαση του συνεδρίου. Τα υπόλοιπα αναλυτικά θα υποθούν στο συνέδριο. Αλλά αν μπορούσατε έτσι πολύ επιγραμματικά να μας πείτε τι είναι αυτό που εμποδίζει την συμπερίληψη, δηλαδή για ποιο λόγο γίνεται στην κοινωνία μας, στην ελληνική κοινωνία. Είναι πολυπαραγωγικό, δεν είναι μόνο ένας παράγοντας. Σαφώς και είναι οι ίδιες αντιλήψεις, όπως είπατε, ομάδων του πληθυσμού, οι οποίες έχουν κάποια πιο συντηρητική προσέγγιση ή αρνητικές τάσεις απέναντι σε διάφορες ομάδες. Είναι προφανώς και προστασία κεκτημένων, ας πούμε, αυτό που σας έλεγα με τις εργασίες μέσα στο σπίτι, το πώς μοιραζόμαστε, δηλαδή. Έχουμε, ας πούμε, για παράδειγμα, σας είπα, μια ομάδα που ασχολείται με μέρος των δεδομένων του 2022, ασχολείται με το πώς μοιράζονται οι υποχρεώσεις μες στο σπίτι, ποιος αναλαμβάνει την μπουγάδα, ποιος αναλαμβάνει το φαγητό, πόσες ώρες κατά μέσο όρο ξοδεύει ο άντρας και η γυναίκα, ο μέσος Έλληνας και η μέση Ελληνίδα σε αυτά τα πράγματα. Άρα, πολλές φορές είναι και θέμα, ξέρετε, κεκτημένων. Δηλαδή, το να αποδέχεσαι τη συμπερίληψη, ας πούμε, ή την ισότητα ή την δυνατότητα της γυναίκας, την πλήρη δυνατότητα της γυναίκας να συμμετέχει στον εργατικό στίβο, οδηγεί αναγκαστικά κάποια στιγμή και σε απώλεια κεκτημένων όσον αφορά αυτές τις υποχρεώσεις που σας είπα. Από την άλλη, βέβαια, είναι και άλλα ζητήματα, τα οποία άλλοι παράγοντες, οι οποίοι είναι καθαρά αντικειμενικοί. Δηλαδή, δεν μπήκαμε πολύ βαθιά, γιατί σας είπα, είναι το 25 η έρευνα, η οποία μόλις τώρα ολοκληρώθηκε και άρα δεν θα προλάβουμε να παρουσιάσουμε τίποτα. Αλλά, για παράδειγμα, στα άτομα με ειδικές ανάγκες, πολλές φορές δεν δίνεται από αντικειμενικά κριτήρια, από αντικειμενικές συνθήκες, η δυνατότητα να συμμετέχουν ισότιμα στο εργασιακό. Πολύ παραγωγικό, όπως το είπατε, είναι το ζήτημα. Ακριβώς. Ναι. Πάμε τώρα και στο δεύτερο πρόγραμμα, στη δεύτερη ενότητα που αφορά στον λαϊκισμό και τον ευρωσκεπτικισμό. Σταματήσαμε λίγο το τελευταίο διάστημα να το συζητούμε. Μας είχε απασχολήσει πάρα πολύ τα προηγούμενα χρόνια και απορώ γιατί σταματήσαμε, καθώς φουντώνει, να το πω έτσι, στην Ευρώπη. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Να αρχίσω ότι αυτή είναι μια δράση cost και είμαι πραγματικά πολύ περήφανος που διευθύνω αυτή τη δράση. Όπως γράφουμε και στο δελτίο τύπου, είναι από τις ελάχιστες δράσεις cost οι οποίες ασχολούνται με κοινωνική έρευνα. Συνήθως, επειδή αυτά τα πράγματα ξεκινάνε από προτάσεις και είναι απολύτως ανοιχτές αυτές οι προτάσεις σε όλα τα πεδία, συνήθως υπάρχουν δράσεις cost οι οποίες έχουν να κάνουν με ιατρική, με πολυτεχνείο, με νανοτεχνολογία ή διάφορα άλλα πράγματα τα οποία παράγουν καινοτομία, γιατί οι δράσεις cost στοχεύουν στην καινοτομία. Οπότε είμαστε από τις ελάχιστες δράσεις από τότε που ξεκίνησε το cost, τη δεκαετία του 70, που ασχολείται με κοινωνικά θέματα, και είμαστε από τις ελάχιστες επίσης που έχουν το συντονισμό στην Ελλάδα. Δηλαδή, εμείς ξεκινήσαμε αυτή τη διαδικασία, συμμετέχουν αυτή τη στιγμή γύρω στις 30 χώρες και άρα έχουμε ένα πολύ μεγάλο δίκτυο το οποίο συμμετέχει σε αυτή τη διαδικασία. Αυτό μόλις ξεκινήσαμε, οι δράσεις cost είναι 4 ετών και μόλις θα κλείσουμε τον πρώτο χρόνο τον Οκτώβριο, ξεκινήσαμε πέρσι τον Οκτώβριο δηλαδή, αλλά ήδη, επειδή μιλάμε για πάνω από 150 ερευνητές που συμμετέχουν σε αυτή τη διαδικασία, έχουμε, όπως καταλαβαίνετε, ξεκινήσει και έχουμε ήδη τα πρώτα πράγματα, τα πρώτα αποτελέσματα τα οποία μπορούμε να παρουσιάσουμε. Άρα, αρχικά ήθελα να ξεκινήσω με αυτό για να
τονίσω και την μοναδικότητα που έχει το συγκεκριμένο έργο, η συγκεκριμένη δράση. Τώρα, εμείς επειδή ξεφύγαμε λιγάκι και από τον, θέλω να πω, είχαμε να ασχοληθούμε πολύ περισσότερο και είναι αλήθεια ότι ό,τι δημοσίευσεις κάναμε εκείνη την περίοδο ήταν πολύ πιο σημαντικές και χρησιμοποιούνταν από όλη την διεθνή ερευνητική κοινότητα στην περίοδο που είχαμε την συγκυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ και είχαμε ένα από τα σπάνια φαινόμενα να έχουμε δηλαδή μια κυβέρνηση η οποία είχε στηριχθεί στο λαϊκισμό και θέλαμε να μελετήσουμε πώς ακριβώς θα συμπεριφερθεί όταν θα βρίσκεται πλέον. Αυτό έχει μείνει πλέον πίσω και γι' αυτό το λόγο, όπως πολύ σωστά είπατε, δεν ακούγεται τόσο συχνά ή και όταν ακούγεται και με ίσως διαφορετικούς όρους. Πολύ λιγότεροι ασχολούνται πλέον με τον λαϊκισμό. Με τον ευρωσκεπτικισμό, εντάξει, ποτέ δεν ήταν τόσο έντονη η κατάσταση, εκτός από όταν είχαμε, που δεν ήταν τόσο πολύ θέμα ευρωσκεπτικισμού, ήταν περισσότερο θέμα αντίδρασης στις αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι. Και στα μέτρα τα οποία, κακά τα ψέματα, όλους μας δυσκόλεψαν πάρα πολύ όλη αυτή η περίοδος λιτότητας που στήχησε και η αλήθεια είναι ότι ακόμη μας ταλαιπωρεί. Οπότε γι' αυτό σταματήσαμε να μιλάμε τόσο πολύ στην Ελλάδα. Ναι. Ωστόσο στην Ευρώπη υπάρχουν δείγματα σε πολλές χώρες όπου έχουμε τέτοιες καταστάσεις και φυσικά δεν είναι ανάγκη να έχουμε μια λαϊκιστική κυβέρνηση για να ασχοληθούμε με τον λαϊκισμό. Δηλαδή αυτό είναι ένα φαινόμενο το οποίο υπήρχε, υπάρχει και θα υπάρχει. Και άρα αυτό που, και γι' αυτό άλλωστε μας αξιολογήσαν και θετικά, εμείς το ξεκινήσαμε από την Ελλάδα, γι' αυτό και έχουμε το συντονισμό. Είχαμε ένα προηγούμενο ΛΙΔΕΚ, το οποίο ήταν ακριβώς η μελέτη του ευρωσκεπτικισμού και του λαϊκισμού στην Ελλάδα. Ξεκινήσαμε με εκείνα τα ευρήματα, τα φέραμε μπροστά στην διεθνή ερευνητική κοινότητα, κυρίως στην ευρωπαϊκή, και έτσι στήσαμε αυτό το δίκτυο, υποβάλαμε την πρόταση και έχουμε τώρα για την τετραετία αυτή τη δυνατότητα να έχουμε αυτές όλες τις συναντήσεις και να παράγουμε το έργο που παράγουμε. Εμείς να ευχηθούμε. Ναι, πείτε. Ναι. Οπότε στις 25 του μηνός, δηλαδή την Δευτέρα, θα έχουμε από τις 9 το πρωί μέχρι τις 5 το απόγευμα. Θα έχουμε από πολλές και διαφορετικές χώρες, είναι πάνω από 15 χώρες που παρουσιάζουν το τι ποια είναι τα ευρήματα στις δικές τους χώρες όσον αφορά τα κόμματα και τους πολιτικούς οι οποίοι χρησιμοποιούν το λαϊκισμό ως ένα μέσο και ταυτόχρονα πια από αυτά εκφράζουν ευρωσκεπτικιστικές στάσεις και άρα είναι το πρώτο βήμα αυτή η τεκμηρίωση και η μελέτη των διαφορετικών εκδοχών που υπάρχουν σε διάφορες χώρες. Άρα με αυτό θα ξεκινήσουμε για να ξεκινήσει μετά και η διαδικασία του πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτό τον συνδυασμό. Γιατί ξέρετε, πάρα πολλές φορές να ξεκαθαρίσω ότι είναι προφανώς δύο εντελώς διαφορετικά φαινόμενα, αλλά πάρα πολλές φορές το ένα πηγαίνει μαζί με το άλλο. Το είχαμε βρει άλλωστε και με το προηγούμενο ΛΙΔΕΚ που σας είπα που ήταν ακριβώς αυτό το αντικείμενο στην Ελλάδα. Είχαμε βρει ότι πάρα πολλοί και πολίτες και πολιτικοί και κόμματα όταν είναι λαϊκιστές είναι ταυτόχρονα και ευρωσκεπτικοί. Ωραία, ευχόμαστε κύριε Ανδρεάδη, κύριε καθηγητά, καλή επιτυχία. Θα έχουμε στην πορεία ευρήματα τα οποία θα τεθούν προς συζήτηση. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Να πω ότι το συνέδριο είναι ανοιχτό σε όλους. Είναι στο ΚΕΔΕΑ, στο Κέντρο Διάδοσης των Αποτελεσμάτων του ΑΠΟΤΟΥ, αυτές τις 2 μέρες που είπαμε, και είναι ανοιχτή και για το κοινό και για τους δημοσιογράφους και θα χαρώ πολύ να τα πούμε και από κοντά. Δική μας χαρά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια, κύριε καθηγητά.